Να έρθεις. Who knows. Ίσως ποτέ. Μίκα, μπορώ να σε αποχαιρετήσω με ένα φιλί. Bye. Bye. Bye, μπαμπά Στέλιο. Πας στα Φλόρα. Μίκη, είμαι πολύ συγκινημένη που φεύγεις. Στέλιο, πρέπει να κλάψω. Δεν είναι απαραίτητο. Δεν είναι απαραίτητο. Μην ξεχάσεις, μόλις φτάσεις στο Λονδίνο να μου στείλεις μακιγιάζ. Max Factor νούμερο 8. Max Factor νούμερο 8. Μου είναι απαραίτητα. Bye. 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 Max Factor νούμερο 8. 8. Bye. Από αυτόν πάει, γλιτώσαμε. Νομίζω ότι φεύγει. Στέλιο. Πολλοί φεύγουν σήμερα. Δεν μ' αρέσει να γίνομαι φορτικός. Θα στείλω κάποιον να πάρει τα πράγματά μου. Και μην κρατήσετε τίποτα για να βρείτε αφορμή να ξαναγυρίσω, Λυπάμαι πολύ, Στέλιο. Πας στα Φλόρα, είσαι η πιο γλυκιά πεθαρά του κόσμου. Bye.